Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαστε οι Πεπέγγες, μια ομάδα φίλων που έχει καθιερωθεί από το καλοκαίρι του 2022. Οι Πεπέγγες ξεκίνησαν από μια ομαδική συνομιλία στο Discord και συνέχισαν την οδική τους πορεία μέχρι σήμερα. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος. Ασχολούμαι με υπολογιστές και μηχανάκια. Έμπαθα και ένα τροχαίο. Αυτά. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από το κανάλι? Να πάει καλά. Pause. Αυτό που εννοεί εδώ ο Γιώργος είναι ότι απλά ήρθε για να μας δείξει την καράφλα του. Ωραίος. Γεια σας, είμαι ο Χριστόφορος. Pause. Τον λένε Χρυσόστομο. Μου αρέσει να ασχολούμαι με βιντεοπαιχνίδια και να βλέπω hentai. Ναι, παρακαλώ. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από το κανάλι? Να πάμε 100 subscribers και να βγάλω €1. Αυτά είναι. Ουσιαστικά, όπως είπε και ο Χρυσόστομος, πηγαίνετε μας 100 subscribers, πατήστε και κανένα like για να βγάλει €1 το παιδί. Κρίμα είναι. Με λένε Αναστάση, μου αρέσουν οι ταινίες, οι υπολογιστές, τα video games, οι σειρές, η μουσική, ξέρω εγώ, αυτά. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από αυτό το κανάλι? Να περάσουμε καλά. Pause. Ο Αναστάσης pretty much είπε όλη την αλήθεια, εκτός από το γεγονός ότι απολαμβάνει και τις τσόντες. Γεια σας, είμαι ο Μουτάφης, μόλις κουρεύτηκα και τράκαρα. Με γεια, ναι. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Pause. Στην πραγματικότητα, αυτός μας λέει τι να κάνουμε. Είναι πολύ γεροδεμένο παιδί. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από αυτό το κανάλι? Να φτάσουμε τα 2 likes στο πρώτο βίντεο. Γεια. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από αυτό το κανάλι? Καμία. Αυτός είναι ο Θέμης, δεν μας είπε το όνομά του, δεν πολύ μιλάει, καπνίζει, έχει ένα μηχανάκι ωραίο Taumate. Ωραίο, μαλαχίες. Αυτά pretty much. Επίσης έγραφε Πανελλήνιες σήμερα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κώστας. Γενικά εμένα μου αρέσει να ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο, τα μηχανάκια, προγραμματισμό και άλλα τέτοια πράγματα. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από το κανάλι? Να βγάλουμε πάρα πολλά λεφτά, γίνουμε εκατομμυρίουχοι. Όχι εντάξει, ρεαλιστικά να πάει καλά, να μαζέψουμε subscribers και να περάσουμε καλά. Αυτά είναι. Μεγάλο pause. Αυτός είναι ο Κώστας. Είναι below average. Μιλάει αρκετά, ξέρω εγώ, δεν θα μου λείψει από η φωνή του. Έχει και μεγάλο όνειρο το παιδί. Ελπίζω να το πετύχει. Ελπίζω να φτάσουμε όντως πολλούς subscribers και να βγάλουμε χρήματα. Να είναι καλά, να τον έχει καλά ο Θεός. Όχι εντάξει, πλάκα κάνω. Ο Κώστας είναι από τα καλύτερα μωρά. Αν δεν ήταν εκείνος, δεν θα υπήρχαν Πεπέγγες. Δηλαδή είναι η ενωτική πέτρα που κρατάει τους Πεπέγγες μαζί. Και overall πολύ καλό παιδί, ευγενικό, ξέρει τα πάντα. Αυτά. Γεια σας, είμαι ο Αλέξης Πέτρος Κοντεξής. Έχω τρέλα με τα μηχανάκια. Στο μέλλον θέλω να γίνω ηλεκτρολόγος αυτοκινήτων. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από το κανάλι? Προβοκίζουν μέσα στο κανάλι, έτσι και πάρω €1, είμαι υπέρ ευχαριστημένος. Αυτός είναι ο Άλεξ. Μόνο το βιογραφικό του δεν μας έδωσε ολόκληρο, δηλαδή να πούμε, ξέρω το αφημί του 9, 20, 56, 4. Έχει καταγωγή από το Μπόντο και γι' αυτό έβαλα υπότιτλους, γιατί μερικές φορές δεν καταλαβαίνουμε τι βγαίνει από το στόμα αυτού του ανθρώπου. Είμαι ο Στέλιος, παίζω 7 χρόνια LOL και είμαι ακόμα άχρηστος. Η κοπέλα μου με δέρνει και ο πατέρας μου έχει όλη μέρα στο χωράφι. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από αυτό το κανάλι? 3 likes και 2 comment που να λένε ότι ο Κώστας είναι κοντός. Αυτός εδώ είναι ο Στέλιος. Είπε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ελπίζω να πάει Diamond στο LOL. Και εντάξει, τι να πεις τώρα. Καλό μωρό, έχει ένα μηχανάκι, έχει φύγει μερικές φορές κάτω. Είναι βασικά και λίγο σκανταλιάρης έτσι. Γεια σας, είμαι ο Πέτρος, ο leader των Πεπέγκων, Ο ιδρυτής. ο ιδιοκτήτης.
Ειδικεύομαι σε όλα τα αθλήματα, θα σας πάω κόντρα άνετα. Οι προσδοκίες μου μέσα από αυτό το κανάλι είναι να γίνω διάσημος και να ταξιδέψω στο Ρεϊνιόν. Μάγκας. Εντάξει τώρα, ο Πέτρος είναι απλά ο Πέτρος. Δημιούργησε τους Πεπέγες εκείνος το 2022 και από τότε έχει καθιερωθεί αυτή η ωραία ομαδική. Το νησί που αναφέρει είναι το Ρεγινιόν. Είναι γαλλική απικία και θέλουμε να ταξιδέψουμε εκεί πέρα επειδή φιλοξενήσαμε κάτι παιδιά από εκεί πέρα στο Εράσμους που πραγματοποιήθηκε στην περιοχή μας. Και ένα ταξίδι θα ήταν ωραίο, αν μας βοηθήσετε να βγάλουμε κανένα φράγκο. Λοιπόν, είμαι ο Ιγνάτης, είμαι ο δημιουργός αυτού του καναλιού και εντάξει ρε φίλε, έχω διάφορες σχολείες, τα κομπιούτερ κτλ. Εντάξει αυτά. Ποιες είναι οι προσδοκίες σου μέσα από το κανάλι? Είναι να κάνει blow up, να έχουμε ένα ορισμένο κοινό και να πάει overall καλά, να ανεβούμε λίγο στα charts. Pause. Αυτός είναι ο Ιγνάτης. Με βοήθησε να φτιάξω αυτό το κανάλι, γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε ο Κώστας είναι τεμπέλης. Κατά τα άλλα ο Ιγνάτης έχει ένα μεγάλο όραμα για το κανάλι. Από όσο καταλάβατε δεν είναι όλοι οι Πεπέγες ίδιοι, οπότε ο καθένας έχει και διαφορετικούς στόχους, αλλά μέσα στην παρέα κανενός το χατήρι δεν μένει ανεκπλήρωτο, εκτός από το Κώστα βέβαια. Γεια σας.